Ανδρέας Παπαμιμίκος και Νίκος Παπάς, ο γραμματέας Πολιτικής Επιτροπής της Νέας Δημοκρατίας και ο διευθυντής του πολιτικού γραφείου του κ. Τσίπρα, του Πρόεδρου του ΣΥΡΙΖΑ, είναι κοντά μας. Καλώς ήρθατε. Καλημέρα. Καλώς σας βρήκαμε, καλή σεζόν. Λοιπόν, καλή σεζόν σε όλους, καλή χρονιά, καλό χειμώνα, δεν ξέρω, καλά μυαλά σε όλους τους πολιτικούς, έχω να πω, από αυτά που διαβάζω. Και αποτελείται τώρα, αποτελείται καλώς κακώς, κύριε Παπαμιμίκο, την έμπνευση με την καλή ή την κακή χρειά, κυρίως για τους συναδέλφους, τους δημοσιογράφους, οι οποίοι τα τελευταία χρόνια είναι και αυτοί πάνω στον τροχό των πολιτικών εξελίξεων, αναγκαστικά, θέλοντας και μη. Θα ξεκινήσω με μια προσωπική ερώτηση, κύριε Παπαμιμίκο, σε εσάς, μιας και σήμερα είναι η 3η Σεπτέμβρη, είναι η επέτειος και τα γενέθλια του ΠΑΣΟΚ. Τα λέγαμε και νωρίτερα με τον κύριο Πάγκαλο. Μας είπε σημαντικά πράγματα για την πορεία του ΠΑΣΟΚ και τον κύκλο που σιγά σιγά, κατά την άποψή του, ολοκλήρωσε το ΠΑΣΟΚ. Αλλά βρεθήκατε τη Δευτέρα ανάμεσα στα γιουχαρίσματα των δύο πλευρών. Πώς αισθανθήκατε? Κοιτάξτε, είναι αλήθεια ότι εγώ αποδέχτηκα την πρόσκληση που μας έστειλε το Ίδρυμα Ανδρέας Παπανδρέου για να είμαστε παρόντες στην εκδήλωση. Δεν θέλω να σχολιάσω τα όλα όσα συνέβησαν. Και προσωπικά, αν ρωτάτε και για τα γεγονότα που ακούστηκαν και όταν προσφωνήθηκα από τον κύριο Πετσάλνικο, ο οποίος βεβαίως αμέσως προσπάθησε να σταματήσει τα γεγονότα, εγώ δεν θέλω να τα σχολιάσω και να σας πω την αλήθεια, επειδή έπαιζα και ποδόσφαιρο, έχω συνηθίσει να μην αντιδρώ στις ύβρις. Ναι. Είναι καλό πάντως. Περίμενε κανείς ότι ο κύριος Πετσάλνικος θα αποκρούσει τα γιουχαρίσματα γενικά, τα απέκρουσε μόνο στο πρόσωπό σας. Σε αυτό μπορείτε να ρωτήσετε τον κύριο Πετσάλνικο. Προφανώς, απλά το λέω για να έχουμε ολοκληρωμένη εικόνα του τι έχει. Είναι αλήθεια ότι γενικά σε όλους τους πολιτικούς οργανισμούς, όχι μόνο στο ΠΑΣΟΚ και στη Νέα Δημοκρατία και στο ΣΥΡΙΖΑ και οπουδήποτε, είναι καλό να μην έχουμε τέτοια φαινόμενα και τέτοια περιστατικά για την υγεία του πολιτικού συστήματος. Μάλιστα. Για να έρθουμε τώρα στην υγεία της κυβέρνησης και κατ' επέκταση όλων των υπολείπων. Βρίσκεται το ελληνικό επιτελείο, η αποστολή στο Παρίσι. Είναι μαραθώνια εκεί η διαπραγμάτευση. Επί της ουσίας, τι περιμένουμε να βγει από εκεί, κύριε Παπαμιμίκο? Γιατί είναι πολύ μεγάλη η ατζέντα και πολύ λίγος ο χρόνος για να περιμένουμε λύσεις σε όλα αυτά τα μέτωπα. Κοιτάξτε, να ξεκαθαρίσουμε, να βάλουμε ένα σειρά τα θέματα. Πρώτον, η διαπραγμάτευση γίνεται στο Παρίσι. Γίνεται για πρώτη φορά μετά από αρκετά χρόνια, γίνεται στο εξωτερικό. Το βρίσκετε καλό εσείς αυτό? Προσωπικά το βρίσκω αρκετά καλό. Θεωρώ ότι είναι ένα σημαντικό βήμα. Δεν λέω ότι αλλάζει όλη την κατάσταση και ξαφνικά αλλάζει τα πάντα στην χώρα, αλλά είναι προς μια θετική κατεύθυνση, γιατί αν κλείσουμε για ένα δευτερόλεπτο τα μάτια μας όλοι και σκεφτούμε που ήμασταν πριν 2 χρόνια και σκεφτούμε τώρα ότι η Τρόικα δέχεται να γίνει ένα μέρος της διαπραγμάτευσης, προκαταρκτικές διαδικασίες να γίνονται στο εξωτερικό, νομίζω ότι είναι προς μια θετική κατεύθυνση. Και τι είναι το Παρίσι, ουδέτερο έδαφος? Βεβαίως είναι. Προς μια θετική κατεύθυνση και σημειολογικά. Ένα είναι αυτό. Δεύτερον, εκεί πέρα γίνεται μια τεχνική διαπραγμάτευση σχετικά με τις δεσμεύσεις τις οποίες έχουμε αναλάβει και τις υποχρεώσεις τις οποίες έχουμε αναλάβει. Είναι θετικό, όπως ξέρετε κι εσείς και έχετε ενημερωθεί από χτες, ότι έχουν συμφωνήσει και οι εταίροι μας ότι στον προϋπολογισμό για το πρώτο 7μηνο είμαστε μέσα στους στόχους μας. Θα συνεχίσουμε την διαπραγμάτευση και εμείς είμαστε σίγουροι ότι στο τέλος της διαπραγμάτευσης πάλι θα πετύχουμε αυτούς τους στόχους τους οποίους είχαμε βάλει. Ναι, στόχος είναι αυτή να είναι η τελευταία διαπραγμάτευση με την Τρόικα. Εκτιμάτε ότι θα είναι? Κοιτάξτε, σας είπα, είναι μια τεχνική διαπραγμάτευση, από εκεί και μια προκαταρκτική. Ναι, τεχνική, αλλά βλέπουμε Έλληνες υπουργούς να έχουν πάει εκεί. Δεν βλέπουμε τεχνικά κλιμάκια των υπουργείων. Μα εντάξει, οι υπουργοί κάνουν και τεχνικές διαπραγματεύσεις. Δεν το κάνουν μόνο οι υπάλληλοι των υπουργείων. Είναι μια προκαταρκτική διαδικασία και ετοιμαζόμαστε βεβαίως για την τελική διαπραγμάτευση που θα γίνει σε έναν χρόνο μέλλοντα για τη διαπραγμάτευση του κρέους. Και αυτό είναι το πιο σημαντικό και εδώ πρέπει να σταθούμε. Ότι φτάσαμε 2 χρόνια μετά, πλέον ένα βήμα πριν από την έξοδό μας από το μνημόνιο. Πάντως η αντιπολίτευση, η εξωματική αντιπολίτευση έχει άλλη εικόνα και λέει καταρχήν ότι από τις κόκκινες γραμμές περάσατε στους χαμηλούς τόνους αυτής της διαπραγμάτευσης και ότι πρόκειται για ένα επικοινωνιακό φιάσκο το ότι φεύγουν από εδώ όλοι οι Έλληνες υπουργοί και το ελληνικό επιτελείο και πηγαίνετε για να διαπραγματευτείτε στο Παρίσι. Θα σας απαντήσω πάρα πολύ άμεσα. Όταν ερχόταν εδώ πέρα η Τρόικα, λέγανε ότι έρχεται εδώ πέρα η Τρόικα και προκαλεί αναστάτωση. Τώρα που πηγαίνουμε εμείς εκεί πέρα και αυτό το βλέπουν αρνητικό, ένα αυτό. Δεύτερον, ας μην βιάζεται, γιατί όποιος βιάζεται σκοντάφτει. Και πολλές φορές, αν θυμάμαι καλά, και πέρυσι τέτοιο καιρό εδώ πέρα ήμασταν που συζητούσαμε και λέγαμε ότι η διαπραγμάτευση για την πρώτη κατοικία, για το ΦΠΑ στην εστίαση δεν θα πάει καλά και στο τέλος δικαιωθήκαμε. Και μίλησα να σας πω την αλήθεια, γιατί είπατε για τις κόκκινες γραμμές.
Εμείς έχουμε τελειώσει τους όρους επικοινωνίας που γινόντουσαν παλιά. Η πολιτική δεν είναι μόνο επικοινωνία, η πολιτική είναι ουσία. Και έχουμε έναν πρωθυπουργό που μιλάει λίγο, εργάζεται πολύ. Αυτά που έχουμε ζητήσει και αυτά που έχουμε διεκδικήσει μέχρι τώρα τα έχουμε πετύχει και να είστε σίγουροι ότι και αυτά που έχουμε βάλει τώρα στο τραπέζι με τη σωστή διαπραγμάτευση, με χαμηλούς τόνους, όπως πρέπει να έχεις χαμηλούς τόνους όταν κάνεις διαπραγμάτευση, θα τους πετύχουμε και τώρα τους στόχους. Κύριε Παπά, πώς ακούσατε τις απαντήσεις στην κριτική που ασκείται προς την κυβέρνηση, τις απαντήσεις του κ. Παπαμιμίκου? Μου ήρθε στο μυαλό η προεκλογική ομιλία του κ. Σαμαρά, όπου έλεγε ότι σκίζει τα μνημόνια κάθε μέρα. Προφανώς δεν έχουμε κανένα σκίσιμο του μνημονίου. Έχουμε το σκάσιμο της επικοινωνιακής φούσκας περί διαπραγμάτευσης. Το οποίο σκάσιμο το έκανε ο κύριος Χαρδούβελης ο ίδιος, ο οποίος δήλωσε ξεκάθαρα ότι δεν υπάρχουν κόκκινες γραμμές και δεν υπάρχουν εντυπωσιασμοί και το ζήτημα είναι να είμαστε συνεπείς στην γραμμή του καλού μαθητή εφαρμογής των μνημονίων. Αυτή η διαπραγμάτευση, ξέρετε, πέρα το ότι δεν πείθει κανένα, γίνεται και σε ένα πολιτικό κλίμα πλήρους απονομιμοποίησης της κυβέρνησης. Δηλαδή? Δεν εννοώ τις τελευταίες δημοσκοπήσεις που δείχνουν την πτώση της Νέας Δημοκρατίας και τη διάρρηξη των δεσμών της με στρώματα κοινωνικά που παραδοσιακά τη στήριζαν. Όχι μόνο αυτό, αλλά και το ευρύτερο κοινωνικό κλίμα, το οποίο αποτυπώνεται και στο γεγονός ότι υπάρχει ένας κυβερνητικός εταίρος ο οποίος πλέον είναι σε υπαρξιακή κρίση. Εσείς απολύτως λογικά, σαν δημοσιογράφος, ρωτήσατε τον κύριο Παπαμιμίκο τι συμβαίνει με τον κυβερνητικό εταίρο. Ένας κυβερνητικός εταίρος ο οποίος έχει τέτοιου τύπου προβλήματα, τα οποία ας πούμε έχουν και μια αποτύπωση η οποία δεν είναι θετική ως δημόσια εικόνα. Ναι. Καταλαβαίνετε ότι επιτείνει τα προβλήματα της απονομοποίησης, τα οποία νομίζω και αποτυπώθηκαν πάρα πολύ ευκρινώς στις προηγούμενες εκλογές. Έτσι. Άρα δεν ζούμε κάποιο λάθος και θα ήθελα εδώ να πω, για να απαντήσει και ο κύριος Παπαμιμίκος, στα περί του τέλους του μνημονίου θα πρέπει να την κάνουμε ειλικρινώς, ενδελεχώς και αναλυτικά αυτή τη συζήτηση. Μνημόνιο είναι η μονιμότητα του μισθού στα 500 ευρώ για 40 χρόνια εργασιακού βίου. Άρα, μνημόνιο είναι η καταστροφή της μεσαίας τάξης. Αυτά τα μέτρα, κυρία Μπουσδοκού, επιτρέψτε μου, έχουν τη μορφή καθεστώτος. Να περιμένουμε δηλαδή, και έρχομαι αμέσως σε εσάς, κύριε Παπαμιμίκο, για να απαντήσετε, να περιμένουμε στην ομιλία του κυρίου Τσίπρα στη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης να ακούσουμε συγκεκριμένες προτάσεις και τον απαραίτητο σχεδιασμό όπου θα μπορέσει να αποφύγει την μονιμοποίηση αυτών των μέτρων που ήρθαν στα χρόνια του μνημονίου, αλλά το αποτέλεσμα και το άθροισμα να είναι το ίδιο στα έσοδα? Νομίζω ότι έχουμε όλη τη δυνατότητα να απαντήσουμε. Έχουμε τοποθετηθεί στα ζητήματα τα οποία άπτονται των καταστροφικών πολιτικών που εφαρμόζονται αυτή τη στιγμή. Και είναι μια ευκαιρία η Διεθνής Έκθεση Θεσσαλονίκης να γίνουμε πολύ πιο συγκεκριμένοι και σε αυτή την υποχρέωση θα ανταποκριθούμε. Δεν φτάνει η κυβέρνηση στην διαπραγμάτευση του χρέους ως επιτυχούσα. Η διαπραγμάτευση εκ νέου για το χρέος αποτυπώνει την πανταγώδη αποτυχία του μνημονίου. Και τι εννοώ? Η υπόσχεση του μνημονίου είναι να καταστήσει το χρέος βιώσιμο. Έτσι μας λέγανε με το PSI. Ότι κατέστη το χρέος βιώσιμο. Τελειώσαμε. Ναι, αλλά και με το να ζητάτε και μετά εσείς από τώρα 1,5 χρόνο εκλογές, σας λένε και σας κατηγορούν ότι ποντάρετε στην εθνική αποτυχία. Όχι, καθόλου. Η εθνική αποτυχία έχει καταγραφεί και μάλιστα στην εθνική μας αποτυχία αυτή, την οποία εμείς απευχόμασταν και από την πρώτη στιγμή είχαμε επισημάνει τον καταστροφικό δρόμο, καταρρέει και το μοντέλο της Τρόικας στην Ευρώπη. Διότι η συζήτηση στην Ευρώπη ανοίγει με τις παρεμβάσεις του κύριου Ντράγκη, με τις παρεμβάσεις του κύριου Ρέντζι, και η ελληνική κυβέρνηση, ενώ θα περίμενε κανείς να είναι η πρώτη που θα βγει να μιλήσει για τις καταστροφικές συνέπειες αυτών των πολιτικών, δίνεται το μανδύα του τελευταίου των μερκελιστών. Μάλιστα. Λοιπόν, για να δούμε τι